Καλησπέρα σε όλους. Σας χαιρετώ και είμαι στην ευχάριστη θέση απόψε να σας παρουσιάσω και να σας εισαγάγω στο νόημα μιας εξαιρετικά πρωτοποριακής συσκευής που έχει εμφανιστεί και την έχουμε όλοι στα χέρια μας πια, οι περισσότεροι, και δίνει μια εξαιρετικά ιδιαίτερη διάσταση στη θεραπεία με βιοσυντονισμό. Πρόκειται πραγματικά για μια εξαιρετικά καινοτόμα συσκευή, μια εξαιρετικά πρωτοποριακή συσκευή, που πραγματικά νομίζω θα φέρει επανάσταση στην ηλεκτρομαγνητική θεραπεία, το βιοσυντονισμό δηλαδή. Τα πλεονεκτήματα είναι πάρα πολλά, λίγο πολύ τα έχουμε ακουστά οι περισσότεροι. Λοιπόν, είναι γνωστό ότι έχει 3 συστήματα εκπομπής πολυσυχνοτήτων. Έχει μια δυνατότητα προγραμματισμού με 4.800 περίπου προγράμματα, και αν συνυπολογίσει κανείς και αυτά που έχουμε καταστήσει, τα περισσότερα που ήταν παλιότερα στη συσκευή M, πλησιάζει τα κοντά 5.000 προγράμματα. Η δυνατότητα που έχουμε να την προγραμματίσουμε. Επίσης, η φοβερή καινοτομία της συσκευής είναι η δυνατότητα της ταυτόχρονης ανίχνευσης από το σώμα, δηλαδή της ενεργειακής κατάστασης του οργανισμού μας, και αυτό συνδυάζεται με τη δυνατότητα αλληλορύθμισης των προγραμμάτων σε ορισμένες λειτουργίες της συσκευής, των προγραμμάτων που εκπέμπονται προς το σώμα μας. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτό έχει σαν συνέπεια να έχουμε μια δυνατότητα καλύτερης διείσδυσης των εφαρμοζόμενων προγραμμάτων, κυρίως μέσα από τα λεγόμενα ενεργειακά παράθυρα διαφάνειας του σώματος και των βιορυθμών. Θα σας αναλύσω αργότερα με τις λειτουργίες τι σημαίνουν όλα αυτά. Και έχουν κάποια πολύ σημαντικά, κατά τη γνώμη μου, ίσως και η σημαντικότερη καινοτομία και πρωτοπορία της συσκευής οφείλεται στα προεγκατεστημένα 22 προγράμματα που μαζί με τον τρόπο λειτουργίας που έχει υιοθετήσει η τεχνολογία της Biometrics αυτή τη συσκευή, μας επιτρέπουν την αποκατάσταση της διαταραγμένης ψυχοσυναισθηματικής ισορροπίας, που είναι και η βαθύτερη αιτία των διαταραχών σχεδόν όλων, θα έλεγα εγώ προσωπικά, όλων των διαταραχών υγείας. Και ίσως και η κοινή βάση όλων των νοσημάτων. Ένα πολύ σημαντικό θέμα είναι η ψυχική μας ισορροπία. Η διαταραχή της ψυχοσυναισθηματικής ισορροπίας, όπως σας έλεγα πριν, είναι η κοινή βάση της ανάπτυξης όλων των διαταραχών, όλων των οργανικών σχεδόν νοσημάτων. Το στρες και το άγχος μπορεί να επηρεάσει καταλυτικά τον οργανισμό μας. Εδώ βλέπετε ένα σύντομο πίνακα, ξεκινώντας από το κεφάλι, με τις διαταραχές διάθεσης, τη καταθλιπτική συνδρομή που ενδεχομένως μπορεί να παρουσιάζει κάποιος, υποτυπίες του στρες, έλλειψη ενέργειας, διακυμάνσεις στην όρεξη, προβλήματα ύπνου, πονοκέφαλη, κρίση πανικού κλπ. Από το δέρμα με διάφορα δερματικά προβλήματα, από τις αρθρώσεις και τους μύες, με πόνους, τάση και ακόμη και μειωμένη οστική πυκνότητα, οστεοχώρωση. Από την καρδιά βεβαίως, όπου έχουμε αύξηση της πίεσης, υπέρταση, παλμούς, καρδιακούς, χολυστερίνη και ιδιαίτερα υψημένο κίνδυνο καρδιακής προσβολής. Από το στομάχι βέβαια, όπου μπορεί να προκύψουν έλκος στομάχου, παλινδρόμηση, γαστροσοφαγική παλινδρόμηση, ναυτία, μεταβολές, σωματικό βάρος. Από το πάγκρεας, με χαρακτηριστικό παράδειγμα βέβαια το διαβήτη. Από το έντερο με προβλήματα της πεψίας ή το σύνδρομο ευερέθησης του εντέρου, διάρειες, δυστηλιότητα κλπ.
Επίσης, πολύ σημαντικό είναι ότι μπορεί να κάνει διαταραχή στο αναπαραγωγικό σύστημα, όπου βέβαια μιλάμε για μειωμένη σεξουαλική επιθυμία, δηλαδή τη λίπιντο, και όλα τα συμπαρομαρτούμενα, μειωμένη παραγωγή σπέρματος, ανδροστερόνης, ορμονών στις γυναίκες κλπ. Και βέβαια καταλυτικό είναι και η επίπτωση που έχει στο ανοσοποιητικό σύστημα, όπου βέβαια το ανοσοποιητικό σύστημα καταστέλλεται και βέβαια αυτός είναι και ο λόγος που η διαταραχή που προκύπτει στο ανοσοποιητικό σύστημα είναι η απαρχή της εκδήλωσης των λεγόμενων αυτοάνωσων νοσημάτων συνήθως. Και όλα αυτά ξεκινάνε από το άγχος και το στρες. Λοιπόν, είναι γενικώς γνωστό ότι όχι μόνο οι ασθενείς, αλλά και η πλειοψηφία των υγιών ατόμων, σε διάφορους βαθμούς πρέπει να προσαρμόσουν την ψυχοσυναισθηματική τους κατάσταση και ισορροπία. Η ψυχοσυναισθηματική ισορροπία του ατόμου, όπως σας είπα και πριν, είναι η κοινή βάση της δημιουργίας των σωματικών ασθενειών. Γι' αυτό και η θεραπεία των διαταραχών υγείας πρέπει να στοχεύει πρωτίστως στην αποκατάσταση της διαταραγμένης ψυχοσυναισθηματικής ισορροπίας. Σε αυτό ακριβώς στοχεύουν τα 22 προεγκατεστημένα πρωτοποριακά προγράμματα της συσκευής Biomedis. Συγκεκριμένα, η ηλεκτρομαγνητική θεραπεία που εφαρμόζεται από τη συσκευή με τη χρήση πολυσυνοτήτων δημιουργεί τις προϋποθέσεις για την επιλογή της βέλτιστης συμπεριφοράς εκ μέρους του ατόμου, διευκολύνει τη ρύθμιση των νοητικών λειτουργιών και των αυτόνομων αντιδράσεων, λόγω ακριβώς της βελτιστοποίησης των νευρικών διεργασιών στον εγκεφαλικό βλοιό και την εξάλειψη των προϋποθέσεων για τη δημιουργία παθολογικής διαδικασίας διέγερσης του εγκεφάλου. Η διέγερση του εγκεφάλου, δηλαδή η κατάσταση όπου βρισκόμαστε κάτω από πίεση και δεν είμαστε χαλαροί όπως λέμε, είναι ο σημαντικότερος παράγων αυτών των διαταραχών και αυτής της απόκλησης. Έτσι, βελτιώνοντας το επίπεδο της εγκεφαλικής δραστηριότητας, αυτά τα προγράμματα μας επιτρέπουν να τα χρησιμοποιήσουμε ως ένα προληπτικό μέσο για την αύξηση των προσαρμοστικών μηχανισμών και των αποθεμάτων ενέργειας των εσωτερικών οργάνων από τις συναισθηματικές και τις ψυχοκοινωνικές πιέσεις, και έτσι να έχουμε τη βέλτιστη απάντηση των προσαρμοστικών μηχανισμών κατά τη διάρκεια κυρίως στρεσογόνων επιδράσεων και συνεπώς ένα αρκετά αποτελεσματικό εργαλείο για την θεραπεία μας, την συνολική θεραπεία δηλαδή, και βασικά πρωτίστως την αποκατάσταση των ψυχοσωματικών ασθενειών. Λοιπόν, αυτό γίνεται εφικτό γιατί τα συγκεκριμένα ηλεκτρομαγνητικά σήματα δρούν άμεσα στους νευρώνες του εγκεφάλου μέσα από αυτά τα προγράμματα που διαθέτει η συσκευή την. Με εμπλοκή του φλοιού, του λυμβικού συστήματος, είναι το κέντρο των συναισθημάτων να σας πω, και του δικτυωτού σχηματισμού του εγκεφάλου, είναι στο βασικό εγκέφαλο αυτοί οι σχηματισμοί, τα οποία επηρεάζουν έμεσα την ψυχοσωματική ρύθμιση του ατόμου. Ο φλοιός του εγκεφάλου είναι αυτός που παρέχει την προσαρμοστική απόκριση του σώματος όχι μόνο στα τρέχοντα, αλλά και στα μελλοντικά γεγονότα. Και βασίζεται κυρίως σε υποσυνείδητες εγγραφές, όπως εμπειρίες, πεποιθήσεις που έχουμε όλοι δημιουργήσει στο μυαλό μας, στη συνείδησή μας, και ιδιαιτέρως αυτές που έχουν αρνητικό χαρακτήρα, δηλαδή που έχουν παίξει ένα αρνητικό ρόλο στη ζωή μας και συνεπώς έχουν καταγραφεί στη συνείδησή μας, στο υποσυνείδητο βέβαια. Έτσι ο φλοιός αντιδρά με διέγερση σε στρεσογόνα ερεθίσματα, που κυρίως αυτά τα ερεθίσματα είναι πραγματικοί, αλλά προσέξτε τη διαφορά, ή και υποτιθέμενοι, δηλαδή φανταστικοί κίνδυνοι. Προφανώς σε υποσυνείδητο επίπεδο καταλαβαίνετε ότι ο εγκέφαλος δεν μπορεί να διακρίνει εάν ένας κίνδυνος είναι πραγματικός ή είναι φανταστικός. Και αντιδρά με τον ίδιο τρόπο. Εδώ είναι η βασική αιτία του προβλήματος. Όλοι οι ανθρώπινοι οργανισμοί έχουν έτσι τις εγκεφαλικές λειτουργίες ώστε να αντιδρούν με ένα συγκεκριμένο τρόπο.
Δύο είναι τα κυρίως ζητούμενα για όλα τα έμβια όντα. Οι κίνδυνοι, δηλαδή αυτά τα αιτήματα, ας πούμε, της ζωής, του έμβιου όντως, είτε ζώο είναι, είτε άνθρωπος, είναι κυρίως δύο. Δηλαδή μπορεί να συνοψιστούν σε δύο βασικές κατηγορίες. Είναι το διακύβευμα της επιβίωσης, δηλαδή να ζούμε, να επιβιώσουμε προφανώς και να είμαστε καλά. Και το άλλο σχετίζεται βέβαια με τη διονύση του ίδιου. Αυτά είναι τα δύο βασικά ζητήματα που αντιμετωπίζει οποιοδήποτε ζώο οργανισμός πάνω στη γη. Εάν λοιπόν υπάρχει κίνδυνος, απειλείται, είτε είναι φανταστικός ο κίνδυνος, έτσι, υπάρχει κάποια αιτία η οποία προβάλλεται μέσα στην ψυχή μας ως ένας κίνδυνος, ως μία απειλή προς την επιβίωσή μας ή που να αφορά βέβαια την γενετήσια ζωή μας. Τότε αυτή η διέγερση κινητοποιεί όλες τις δομές του κατώτερου εγκέφαλου, δηλαδή μεταβάζεται το ερέθισμα από το φλοιό, από τις ανώτερες λειτουργίες και μεταβάζεται στο βασικό εγκέφαλο, που είναι ίδιος βέβαια για όλους και για τους ανθρώπους και για τα υπόλοιπα ζώα, δηλαδή η αντίδραση είναι ακριβώς η ίδια, δεν υπάρχει καμία απολύτως διαφορά. Ο φλοιός ερεθίζει στο βασικό εγκέφαλο τον υποθάλαμο, ο υποθάλαμος διεγείρει με σήματα που δίνει στην υπόφυση, η υπόφυση πλέον κινητοποιεί τα επινεφρίδια. Τα επινεφρίδια άμεσα έχουν σαν συνέπεια να εκρίνουν, όπως ξέρουμε, αδρεναλίνη και κορτικοειδή, τα οποία κινητοποιούν όλο τον οργανισμό. Προφανώς όλα αυτά έχουν σαν σκοπό να κινητοποιήσουν τον οργανισμό και, όπως καταλαβαίνετε, έχουν εγκατασταθεί, ας πούμε, στα έμβια όντα αρχαίγονες αντιδράσεις αυτές, για να εξασφαλίζουν την επιβίωση. Αντιλαμβάνεστε ότι ένα ζώο το οποίο έχει μόνο αυτά τα δύο ζητούμενα, κοιτάει πώς να φάει και πώς να διατηρηθεί η ζωή, να μην απειληθεί η ζωή του. Και έτσι η αντίδραση προς ένα επικείμενο κίνδυνο παραμένει ίδια μέχρι τον άνθρωπο. Ακριβώς όπως αντιδρά και ένα ζώο. Όταν λοιπόν τίθεται σε συναγερμό στο φλοιό η ύπαρξή μας, εάν υπάρχει μια επιβουλή προς την ύπαρξή μας, προς τη ζωή μας, τότε η αντίδραση είναι ίδια, είτε είσαι ζώο είτε είσαι άνθρωπος. Είναι η λεγόμενη, έτσι έχει περιγραφεί, ως αντίδραση μάχης ή φυγής. Είναι κοινή για όλα τα έμβια όντα. Αντίδραση μάχης ή φυγής σημαίνει ή σηκωφύγε, να προλάβεις να επιβιώσεις, αντίδραση ή φύγε ή δώσε μάχη. Fight or flight. Έτσι περιγράφεται, ας πούμε, στην βιβλιογραφία. Οπότε αυτή η αντίδραση της μάχης ή φυγής κινητοποιεί, όπως σας είπα, αυτόν τον άξονα υποθαλάμου υπόφυσης επινεφριδίων και έχει όλες τις υπόλοιπες επιπτώσεις που μπορεί να φανταστεί κανένας. Διότι σε μια κατάσταση τέτοιας υψημένης ετοιμότητας, καταλαβαίνετε ότι κινητοποιείται το καρδιακιακό σύστημα κυρίως για να μπορεί να κινητοποιήσει γρήγορα την αιματική κυκλοφορία, να δώσει ενέργεια στον οργανισμό και όλα τα συμπαρωματούμενα προκειμένου να μπορέσει να αντιμετωπίσει τον επικείμενο κίνδυνο ο οργανισμός. Τώρα όλο αυτό έχει πολύ σημασία, αυτό που θα σας πω σε σχέση με την Πάμε εδώ. Εδώ θα πρέπει να μιλήσουμε, ήδη θα σας έχει κάνει εντύπωση, πιστεύω, όσοι έχετε χρησιμοποιήσει τη συσκευή Trinity, ότι τα περισσότερα, σχεδόν τα μισά από τα προγράμματα, αλλά όπως θα δείτε όλα αναφέρονται στο ίδιο πράγμα στην ουσία, και θα μπείτε στο νόημα με αυτά που σας λέω, βλέπετε ότι αναφέρονται στους λεγόμενους ρυθμούς του εγκεφάλου. Βλέπετε τη συσκευή, τη λέμε α ρυθμός, α χαλάρωση, β, δέλτα κλπ. Λοιπόν, όλα αυτά αντιπροσωπεύουν ρυθμούς
εγκεφαλικούς, δηλαδή εγκεφαλικής λειτουργίας. Οι ηλεκτρικές διεργασίες, για να σας δώσω να καταλάβετε το θέμα αυτό των ρυθμών του εγκεφάλου, οι ηλεκτρικές διεργασίες που καταγράφονται από την επιφάνεια του ανοιχτού εγκεφάλου ή του τριχωτού κεφαλής, δηλαδή αν πάρουμε απαγωγές και καταγράψουμε ένα ηλεκτροεγκεφαλογράφημα ή κάνουμε απεικόνηση των συχνοτήτων αυτών, του ρυθμού δηλαδή, που εκφράζεται μέσω συχνοτήτων, στην ουσία αντανακλούν τη συναπτική δραστηριότητα των νευρώνων, δηλαδή των κυττάρων του εγκεφάλου. Οι εγκεφαλικοί αυτοί ρυθμοί που μπορούν να καταγραφούν από το ηλεκτροεγκεφαλογράφημα εκφράζουν και τον βαθμό της δραστηριότητας κινητικότητας του εγκεφάλου στην ουσία. Δηλαδή απεικονίζουν πώς τη συγκεκριμένη στιγμή ή τη συγκεκριμένη περίοδο ο εγκέφαλος λειτουργεί. Υπάρχουν λοιπόν 4 κύριοι τύποι ηλεκτρικών ταλαντώσεων, ρυθμών δηλαδή όπως λέμε, στον ανθρώπινο εγκέφαλο, από τους οποίους ο καθένας αντιστοιχεί στην περιοχή συχνοτήτων και την κατάσταση της συνείδησης, η οποία όπως σας είπα κυριαρχεί τη δεδομένη στιγμή ή τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Ξεκινάμε, αφήστε τα κύματα γάμα, είναι υψηλή διανόηση που λέμε κλπ. Κάποιοι που έχουν ιδιαίτερες νοητικές δυνατότητες, δεν είναι μια συνηθισμένη κατάσταση, είναι μια ιδιαίτερη. Εμείς οι κοινοί άνθρωποι μιλάμε ουσιαστικά για μια δραστηριότητα του εγκεφάλου που κινείται μεταξύ των 4 ρυθμών που βλέπετε σε αυτή την εικόνα. Τα κύματα, ξεκινώντας από τα κύματα Β είναι τα ταχύτερα κύματα, από άποψη συχνότητας δηλαδή. Η συχνότητά τους ποικίλει από 14 έως 42 περίπου Hz. Όταν είμαστε σε κανονική κατάσταση εγρήγορσης, δηλαδή στην κανονική κατάσταση όταν ξυπνάμε, όταν ανοίγουμε τα μάτια μας και παρατηρούμε τον κόσμο γύρω μας, ή προσέξτε, επικεντρώνουμε στην επίλυση ορισμένων προβλημάτων, αυτά τα κύματα Β κυριαρχούν στον εγκέφαλό μας με αυτή ακριβώς συχνότητα που σας είπα προηγουμένως. Τα κύματα Β τώρα είναι και αυτά που συσχετίζονται, όπως σας είπα, με την ευξημένη ετοιμότητα, την ευξημένη επαγρύπνηση, έτσι, είμαστε σε κατάσταση ετοιμότητας, ζούμε δηλαδή τη στιγμή και προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε όλες τις καταστάσεις. Άρα λοιπόν συνδυάζονται με επαγρύπνηση, έχουμε εκείνη τη στιγμή δυνατότητα για απόκτηση γνώσης και λοιπά δυνατοτήτων, αλλά προσέξτε, σε περίπτωση υπέρβασης αυτού του ρυθμού, τότε αυτός ο ρυθμός σχετίζεται με άγχος, φόβο και πανικό. Δηλαδή οι καταστάσεις, οι δυσάρεστες που κινητοποιούν όλο τον οργανισμό μας και έλκουν την καταγωγή τους από την αντίδραση του εγκεφάλου σε αυτό που σκεφτόμαστε ή αντιμετωπίζουμε, και προσέξτε, αυτό που σκεφτόμαστε, αν είναι αρνητική σκέψη, δεν έχει δυνατότητα ο εγκέφαλος να το ξεχωρίσει αν είναι πραγματικό ή φανταστικό. Δηλαδή ακόμα και μια αρνητική σκέψη, υποτιθέμενη σκέψη, έχει την ίδια αντίδραση ή μια λάθος, ας πούμε, εκτίμηση που κάνουμε και θεωρούμε ότι από κάπου κινδυνεύουμε, κάτι μας επιβουλεύεται, κάτι δεν πάει καλά ή οτιδήποτε και αρχίζει και μας βάλει σε μια ανασφάλεια, σε μια κατάσταση έτσι αρνητική με τον εαυτό μας, τότε το αποτέλεσμα είναι ίδιο. Είτε υπάρχει κίνδυνος πραγματικός, είτε ο κίνδυνος είναι γεννημένος από το κεφάλι μας. Είναι φανταστικός. Ο αλφα-ρυθμός, τα αλφα-κύματα δηλαδή, αυξάνονται όταν κλείνουμε τα μάτια μας και αρχίζουμε παθητικά να χαλαρώνουμε. Δηλαδή αντιστοιχούν με μια κατάσταση χαλάρωσης. Χωρίς να σκεφτόμαστε τίποτα. Έτσι, δηλαδή, όταν είμαστε χαλαροί, δεν μας απασχολεί κάτι, δεν μας κινητοποιεί κάτι. Οι ηλεκτρικές ταλαντώσεις στον εγκέφαλο, ενώ επιβραδύνουν και εκπέμπουν, δηλαδή σε αυτήν την περίπτωση οι ηλεκτρικές ταλαντώσεις στον εγκέφαλο επιβραδύνονται και εκπέμπουν τα λεγόμενα κύματα α, δηλαδή ταλαντώσεις που είναι από 8 περίπου έως 13 Hz. Δηλαδή είναι ο ρυθμός που χαρακτηρίζει αυτή την α λειτουργία, τον α ρυθμό. Αν συνεχίσουμε να χαλαρώνουμε, χωρίς να ασιάζουμε τις σκέψεις μας, τα α κύματα αρχίζουν να κυριαρχούν σε ολόκληρο τον εγκέφαλο
και βιώνουμε μια κατάσταση ευχάριστης ηρεμίας που ονομάζεται και αλφα κατάσταση, μπορεί να την πούμε. Έτσι. Όταν λείπουν μπορεί να είναι ένδειξη άγχους, αδυναμίας χαλάρωσης, έτσι, και ηρεμίας γαλήνης, και βέβαια να υποδηλώνουν και διαταραχές στην εγκεφαλική δραστηριότητα. Με λίγα λόγια, τα αλφα κύματα είναι ένα είδος γέφυρας που παρέχει επικοινωνία με το υποσυνείδητο μυαλό, με τον υποσυνείδητο νου. Με όλη τη σημασία που έχει αυτό. Δηλαδή, είμαστε σε μια κατάσταση που είμαστε σε αρμονία, σε ηρεμία με τη φύση μας την ίδια και με την ύπαρξή μας. Συνεπώς, είναι πολύ μεγάλο ζητούμενο να είμαστε σε αλφα ρυθμό. Σας λέω εδώ, έτσι, για να σας το κάνω πιο προσδιορισμένο, ότι σύγχρονες θεραπείες, βέβαια καμία δεν μπορεί να φτάσει την αποτελεσματικότητα της εφαρμογής ηλεκτρομαγνητικής θεραπείας, δηλαδή βιοσυντονισμού, και ειδικότερα της σχεδιστρίνης, θα σας αναλύσω μετά γιατί. Σύγχρονες υποτιθέμενες θεραπείες, οι οποίες έχουν εισαχθεί και σε μεγάλα νοσοκομεία και σε κέντρα αποκατάστασης κλπ. Έχω προσωπική εμπειρία από αυτό και θα σας πω εν ολίγιστη. Προσπαθούν ακριβώς να διορθώσουν αυτή τη διαταραχή, δηλαδή το να βρίσκεται ένα άτομο σε κατάσταση ρυθμού Β και να μπορούν να τον περάσουν σε κατάσταση ρυθμού Α. Διότι καταλαβαίνετε ότι ένας που βρίσκεται σε κατάσταση ρυθμού Β είναι σε μία διαταραχή συνεχή που λέγεται στρες, αγχώδης διαταραχή, αγχώδης κατάσταση, έτσι. Σε μία διαρκή επιρροή, η οποία ισοδυναμεί σε επίπεδο κυταρικό, δηλαδή τα κύτταρά μας βιώνουν κυριολεκτικά ένα πόλεμο. Φανταστείτε δηλαδή ένα σύλλογο, ένα πληθυσμό, μια ολόκληρη κοινωνία, γιατί αυτό είναι τα κύτταρά μας, μια ανθρωπότητα, αν το θέλετε, που να βιώνει κατάσταση ενός παγκοσμίου πολέμου. Αυτό είναι το στρες για τον οργανισμό. Έτσι, βιώνει μια τέτοια κατάσταση. Πλήρης αναταραχή σε όλα τα επίπεδα και γεγονότα ακραία, ας πούμε. Για τα κύτταρα μιλάω. Έτσι λοιπόν είναι ένα μεγάλο ζητούμενο να μπορέσει ο εγκέφαλός μας να μπει σε ρυθμό Α. Αυτό επιχειρείται στα νοσοκομεία και σε ορισμένα κέντρα αποκατάστασης που ασχολούνται με αυτό, με τη λεγόμενη νευροανάδραση. Έτσι. Όχι βιοανάδραση που είμαστε εμείς περίπου, ας πούμε, έτσι περιγράφεται ο βιοσυντονισμός, αλλά σαν νευροανάδραση. Δηλαδή τι γίνεται. Πας σε ένα τέτοιο κέντρο με μια ειδική διάταξη όπου με ηλεκτρόδια που σου βάζουν στο κεφάλι βλέπουν τον εγκεφαλικό ρυθμό σου, καταγράφεται δηλαδή. Αυτό το πράγμα το διαβάζει ένας ειδικός, ένας νευρολόγος και διαπιστώνει, όταν υπάρχει βέβαια αυτή η κατάσταση, διαπιστώνει ότι βρίσκεσαι σε μια, γίνεται βέβαια ποσοτικό διαφορογράφημα, δηλαδή γίνεται ποσοτική απεικόνηση σε διάφορες περιοχές του εγκεφάλου, και όταν βγει το συμπέρασμα ότι κυριαρχεί ο β' ρυθμός, τότε σου συνιστούν οι νευρολόγοι να πας προκειμένου να κάνεις νευροανάδραση, διάφορες συνεδρίες, για να μπορείς σιγά σιγά να εκπαιδεύσεις, να επανεκπαιδεύσεις τον εγκέφαλό σου, να μπαίνει σε αλφα ρυθμό, να χαλαρώνεις δηλαδή. Είναι μεγάλο ζήτημα. Λοιπόν, αυτό επιχειρείται πώς. Και σας το αναφέρω για να δείτε τι υπεροχή έχουμε, τεράστια υπεροχή. Έτσι. Έχουμε ένα φοβερό εργαλείο στα χέρια μας. Η διάταξη όλη είναι ένα κομπιούτερ, το οποίο μια οθόνη δηλαδή που είναι μπροστά σου, και συνήθως έχει κάποια παράσταση, ας πούμε. Συνήθως εγώ έχω δει, πήγα για να πειραματιστώ με τον εαυτό μου, και έχει κάποια δελφινάκια που όταν βλέπει, είσαι υπό συνεχή βέβαια εγκεφαλογραφική απαγωγή, μετράει το μηχάνημα, ας πούμε, ότι έχει εγκεφαλικό ρυθμό Β. Όταν βλέπει ότι έχει εγκεφαλικό ρυθμό Β, τότε τα δελφινάκια μένουν ακίνητα. Εάν σε βλέπει και μπορείς και χαλαρώνεις και μπαίνεις σε ρυθμό Α, για να σου δώσει πόνους, χαίρονται τα δελφινάκια και κουνιούνται, ας πούμε, πηδάνε. Οπότε εσύ, έχοντας το ερέθισμα ότι καταφέρνεις να βάλεις τα δελφινάκια να πηδήξουν, προσπαθείς συνέχεια να εκπαιδεύσεις τον εγκέφαλό σου να μπαίνεις σε κατάσταση ρυθμού Α, δηλαδή σε χαλαρωτικό ρυθμό. Καταλαβαίνετε βέβαια ότι για να μπορέσεις κάποια στιγμή ίσως να επιφέρεις κάποιο αποτέλεσμα με αυτή τη διαδικασία,
θα πρέπει να κάνεις τουλάχιστον, από ό,τι φαίνεται, από ό,τι λένε αυτοί, εγώ δεν είχα βέβαια την υπομονή να το κάνω, γιατί φανταστείτε τώρα να πηγαίνεις, ξέρω εγώ, 20, 30, 40, 50 φορές, κάπου εκεί είναι δηλαδή το ζητούμενο, ας πούμε, να κάνεις 40-50 συνεδρίες, για να μπορέσει σιγά σιγά να εκπαιδεύσεις τον εγκέφαλό σου να μπαίνει σε αλγοριθμό. Ξέρετε τι έκανα, πήγα μια-δύο φορές να δω πώς είναι, πήρα βέβαια απεικόνηση. Δυστυχώς εκείνη την εποχή ήμουν σε κατάσταση ρυθμού Β, λόγω των ασχολήσεών μου. Και είδα πώς γίνεται, ας πούμε, και μια μέρα πήγα πάλι, τη δεύτερη-τρίτη μέρα, και λέω και στην κοπέλα που χειριζόταν τη χείριση του μηχανήματος, λέω, σήμερα λέω θα κάνω ένα πείραμα. Θέλω να κάνω ένα πείραμα, γιατί μου λέει, κανένα πρόβλημα, να το κάνετε. Είχα βάλει το ρυθμό, υπήρχε τότε η M, δεν υπήρχε η Trinity. Είχα βάλει το ρυθμό Α σε μία M, και αφού μου πήρε πρώτα, είδαμε ότι είναι Β ο ρυθμός, εφήρμασα την συσκευή με ένα 5 λεπτό πρόγραμμα, ήταν με το ρυθμό Α, και είδαμε με εκπλήξεως ότι η συσκευή δούλευε, ότι έμπαινα σε ρυθμό Α. Άρα δεν χρειαζόμουν να παλέψω για τίποτα, θα μπορούσα άνετα να βάζω τη συσκευή όσες φορές θέλω και να επαναφέρω τη λειτουργία με επιρροή ηλεκτρομαγνητική σε ρυθμό Α. Φανταστείτε τώρα τι δυνατότητες έχει, σας το λέω όλο αυτό, του να κρατάτε μια συσκευή και να μπορείτε να μην χρειάζεται ούτε να πάτε συνεδρίες, ούτε να κάνετε οτιδήποτε, να μπορείτε με ένα απλό τρόπο να επηρεάσετε την εγκεφαλική λειτουργία. Είναι μεγάλο ζήτημα. Λοιπόν, ο ρυθμός Α, όπως σας είπα, αντιστοιχεί με σωματική και ψυχική χαλάρωση, το βλέπετε στη διαφάνεια, και προσέξτε πάρα πολύ σημαντικό, με την αύξηση της παραγωγής σερωτονίνης. Η σερωτονίνη είναι η λεγόμενη ορμόνη της ευτυχίας. Είναι ένας νευροδιαβιβαστής. Συνήθως τα καταθλιπτικά σύνδρομα έχουν σαν βασική αιτία αυτή την αυξομείωση του νευροδιαβιβαστή σερωτονίνη στον εγκέφαλο, και είναι η βασική αιτία της κατάθλιψης. Και όλα τα αντικαταθλιπτικά φάρμακα έχουν σαν σκοπό να αυξήσουν αυτό τον νευροδιαβιβαστή στις συνάψεις. Όλα αποσκοπούν στο να το κάνουν αυτό. Φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, έχουν πάρα πολλές παρενέργειες, παράπλευρες δράσεις, δυσμενείς, και συνεπώς το μεγάλο αυτό ζητούμενο της αύξησης σερωτονίνης μπορείτε πανεύκολα να το παράγετε με φυσικό τρόπο μέσα από τον ίδιο σας τον οργανισμό όταν είσαστε ρυθμό Α. Τώρα, ο άλλος ρυθμός επίσης είναι πιο βραδιά κύματα. Να σημειώσω εδώ ότι αυτοί που έχουν παιδικά τραύματα, είναι πολύ σημαντικό αυτό να το καταλάβετε, αυτοί που έχουν παιδικά τραύματα, έτσι, που έχουν ζήσει τραγικά παιδικά γεγονότα, διάφορα ας πούμε ψυχικά σοκ που έχουν περάσει, και συνδέονται συνήθως αυτά με κάποιο σοβαρό ψυχικό τραύμα, έχουν καταστήλει την αλφα δραστηριότητα του εγκεφάλου. Είναι το λεγόμενο φαινόμενο μετατόπισης. Και είναι η σημαντική αιτία για να πάσχει ολόκληρη η ζωή τους αυτό. Ένα παρόμοιο μοτίβο λεκτικής δραστηριότητας, δηλαδή τέτοιας μετατόπισης, ας πούμε, προς το ρυθμό Β από Α, μπορεί να παρατηρηθεί και σε άτομα που πάσχουν από μετατραυματική διαταραχή, έτσι λέγεται, μετατραυματική διαταραχή άγχους, που προκαλείται από βία, πολέμους, καταστροφές κλπ. Είναι σοβαρότατο πλήγμα που έχει σοβαρότατη επίπτωση πάνω στον άνθρωπο. Μείζον ζητούμενο λοιπόν ο ρυθμός Α. Επίσης να λάβουμε υπόψη μας, είναι κάτι πολύ σημαντικό για να καταλάβετε το νόημα αυτού που σας λέω, ότι όλα τα ζώα βρίσκονται συνήθως στο συντριπτικό μεγαλύτερο κομμάτι της ζωής τους, έτσι, της καθημερινότητάς τους, βρίσκονται σε χαλάρωση. Είναι σε ρυθμό Α δηλαδή. Έτσι. Και σπανίως θα τα δείτε, δηλαδή αν παραστηρήσετε ένα σκυλί, θα το δείτε μονίμως ξαπλωμένο τον περισσότερο χρόνο, να είναι χαλαρό, να μην επηρεάζεται από κάτι, και όταν χρειαστεί ας πούμε να κινητοποιηθεί για κάτι, από έναν επικείμενο κίνδυνο, ενδεχομένως ή να πάει να βρει την τροφή του, να κάνει κάποια δραστηριότητα, τότε μόνο να κινητοποιείται και να μπαίνει ουσιαστικά σε ρυθμό Β. Αντιληφθείτε λοιπόν του πόσο ζημιά κάνει ο σύγχρονος τρόπος ζωής, που μας αναγκάζει όλους να είμαστε συνεχώς σε μια εγκεφαλική λειτουργία ρυθμού Β. Είναι η βασική αιτία που πάσχει ο άνθρωπος σε όλα τα επίπεδα. Προχωρούμε λοιπόν στη συνέχεια πιο βραδιά κύματα ακόμη, περίπου από 4 έως 8 Hz είναι αυτός ο ρυθμός, είναι τα κύματα
τα λεγόμενα κύματα θ. Αυτά εμφανίζονται όταν ο άνθρωπος βρίσκεται σε μια ήρεμη και ειρηνική κατάσταση ή και είναι, ας πούμε, το στάδιο εκείνο που περνάμε όταν είμαστε σε υπνηλία, έτσι, λίγο πριν τον ύπνο, ας πούμε. Δηλαδή, περνάμε πρώτα σε ρυθμό α, όταν αρχίζουμε και μας πιάνει η υπνηλία, και μετά αμέσως χαλαρώνουμε και μετά έρχονται τα κύματα του ρυθμού θ. Τότε οι ηλεκτρικές στρατώσεις γίνονται ακόμη πιο αργές και ρυθμικές και κυμαίνονται, όπως σας είπα, από 4 έως 8 Hz. Αυτή η κατάσταση είναι αυτή που θα έχετε ακούσει που λέμε λυκόφως. Δηλαδή είναι το άτομο ανάμεσα στο ύπνο και στο ξύπνιο, ας πούμε, έτσι, κάπου εκεί ανάμεσα. Συχνά συνοδεύεται από ενόραση και ονειρικές εικόνες, που μάλιστα μπορεί να συνοδεύονται από έντονες αναμνήσεις, ειδικότερα για τα παιδιά. Αυτό σημαίνει στα παιδιά πιο συχνά. Η κατάσταση θ είναι πολύ σημαντικό. Παρέχει πρόσβαση στο περιεχόμενο του ασυνείδητου, έτσι, της συνείδησής μας, του ασυνείδητου χώρου, και έχει διασύνδεση, έχει σχέση με τη διαρωτικότητα και τη δημιουργία, τις δημιουργικές ιδέες. Δηλαδή, εμπνεόμαστε, ας πούμε, σε αυτό. Και προφανώς ο ρυθμός α συνδέεται, όπως ξέρετε όλοι, θα το έχετε ακούσει, με τον λεγόμενο υπερβατικό διαλογισμό. Δηλαδή, εκεί είμαστε σε μια κατάσταση κάπως υπέρβασης και βρισκόμαστε πιο κοντά προς την συνδεδεμένη με την ολότητα, που είναι το μείζον ζητούμενο. Είμαστε δηλαδή σε αρμονία ως ύπαρξη με το όλον, γιατί είμαστε όλοι κομμάτια του όλου, απλά εμείς βιώνουμε τη χωριστότητα, ενώ είμαστε ένα με τα πάντα. Και δεν είναι βέβαια καθόλου τυχαίο ότι στο ρυθμό θ ανοίγει και η περίφημη συχνότητα Σούμαν, που είναι 7,83. Όπως σας είπα πριν, ο ρυθμός είναι από 4 έως 8. Άρα συμπεριλαμβάνεται και ο λεγόμενος παλμός της γης, δηλαδή ο παλμός, η συχνότητα, πάλεται η γη, πάλεται το σύμπαν, πάλονται όλα. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορεί κανείς να έχει πρόσβαση σε αυτό το ρυθμό. Και σε αυτή την κατάσταση θ, σημειωτό είναι πολύ σημαντικό να ξέρετε, ότι ο εγκέφαλος παράγει περισσότερες β' ενδορφίνες, δηλαδή τις ουσίες εκείνες που είναι υπεύθυνες δόση και τη μείωση του πόνου. Είναι αυτό δηλαδή που μας κάνει ευτυχισμένους. Είμαστε σε μια χαλαρή κατάσταση, απαλλαγμένοι από οποιαδήποτε ανησυχία, από οποιοδήποτε πόνο κλπ. Σας είπα ότι είναι βαθύς διαλογισμός, το γράφω και εδώ, και σε αυτή την κατάσταση είναι η φάση εκείνη του ύπνου που λέγεται ύπνος REM, δηλαδή το ελαφρύ ύπνο που ενεργόμαστε, και κατά εκείνη τη φάση γίνονται οι πιο σπουδαίες λειτουργίες κατά τη διάρκεια του ύπνου. Ειδικά σε αυτή την κατάσταση, διότι αυξάνονται οι κατεχολαμίνες, αυξάνονται δηλαδή αυτές οι ουσίες. Είναι πολύ σημαντικό για να είμαστε την άλλη μέρα ευτυχισμένοι όταν κοιμόμαστε. Και όπως έχει βρεθεί πρόσφατα και έχω παρουσιάσει σχετική μελέτη παλιότερα, αυτή η φάση του ύπνου συνδέεται με τη λεγόμενη διτότητα του χρόνου. Ενδεχομένως δηλαδή να επικοινωνούμε και με μια άλλη διάσταση της ύπαρξής μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Στη συνέχεια, πιο αργά, όταν πέσει, όπως ξέρετε, αυτός ο ρυθμός ακόμη περισσότερο, δηλαδή κάτω από 4 Hz, τότε μπαίνουμε στο λεγόμενο δέλτα ρυθμό. Έτσι. Ο δέλτα ρυθμός είναι αυτός ο ρυθμός που κυριαρχεί κατά τον ύπνο. Είναι δηλαδή ο ρυθμός του βαθέως ύπνου. Σε αυτό το ρυθμό, δηλαδή του βαθύ ύπνου, είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι τότε ο εγκέφαλός μας αρχίζει και διαθέτει, κινητοποιεί τον οργανισμό και εκρίνεται η μεγαλύτερη ποσότητα της αυξητικής ορμόνης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι η σωστή παραγωγή της αυξητικής ορμόνης είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μας κρατάει στη ζωή. Να είμαστε συνεχώς δηλαδή με όλες μας τις λειτουργίες εναρμονισμένες και να είμαστε συνεχώς σαν να είμαστε σε μια διαδικασία συνεχής αύξησης, το καταλαβαίνετε τι εννοώ, δηλαδή σαν να είμαστε έφηβοι και να έχουμε συνεχώς ένα μέλλον πολύ καλό ζωής μπροστά μας. Διαφορετικά, όταν αρχίζει να υπολείπεται η αυξητική ορμόνη, αρχίζουν πια τα προβλήματα της φθοράς και των νοσημάτων κλπ. Λοιπόν, πάμε τώρα στα προγράμματα αυτά, διότι σας έκανα αυτή την εισαγωγή για να μπορέσω να σας βάλω καλύτερα στο νόημα του να αξιοποιήσετε αυτά τα προγράμματα, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο.
να σας δείξω πρώτα απ' όλα τη μεγάλη σημασία αυτής της έρευνας που έχει κάνει η Biomedis και έχει καταφέρει να εγκαταστήσει αυτά τα συγκεκριμένα προγράμματα στη συσκευή αυτή, και νομίζω ότι αυτό είναι ίσως η μεγαλύτερη καινοτομία που έχει παρουσιαστεί μέχρι τώρα σε επίπεδο χωρητής συσκευής ηλεκτρομαγνητικής θεραπείας βιοσυντονισμού. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι αυτό ακριβώς το έργο πάει το βιοσυντονισμό πολλά βήματα μπροστά. Είναι φοβερό εργαλείο. Θα προσπαθήσω λοιπόν να σας βάλω στη γνώση το τι είναι κάθε λειτουργία και πώς βέβαια θα μπορέσετε και εσείς να τα αξιοποιήσετε, διότι αυτό είναι το ζητούμενο, για να μπορέσετε να είστε σε μια κατάσταση ομοιοστασίας, πρόληψης υγείας βεβαίως, και βεβαίως αν αντιμετωπίσετε και κάποια προβλήματα να μπορέσετε να τα επιλύσετε. Λοιπόν, θα ήθελα να σας πω επίσης αφήστε να το πω μετά αυτό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τα προγράμματα. Το πρώτο πρόγραμμα είναι αυτό που έχουμε ονοματίσει, τον τίτλο τον έχω βάλει εγώ, ίσως τώρα μου δίνετε ευκαιρία να σας αναλύσω περισσότερο, γιατί τώρα είχα 16 γράμματα να βάλω, ας πούμε, γι' αυτό και είναι τόσο περιεκτική και συμπυκνωμένη τίτλη. Τώρα θα προσπαθήσω να σας βάλω στο νόημα, λέγοντάς σας περισσότερες λεπτομέρειες για να καταλάβετε το νόημα, διότι απλά ένας τίτλος δεν μπορεί να σας δώσει πολλά πράγματα. Έτσι. Λοιπόν, το πρώτο πρόγραμμα είναι αυτό που λέγεται αλλαγή κατάσταση συνείδησης. Αυτό να καταλάβετε, αυτό πρέπει να καταλάβετε ότι σαν πρόγραμμα υποβοηθά πάρα πολύ στην ψυχοθεραπεία και την αυτοθεραπεία. Και γι' αυτό μπορεί να αξιοποιείτε ταυτόχρονα με κατάλληλα ηχητικά προγράμματα αυτοθεραπείας. Ίσως έχετε κάποια από εσάς ακούσει ότι υπάρχουν κάποια προγράμματα που μπορούν να ωφελούν. Δηλαδή, ή μια χαλαρωτική ενδεχομένως μουσική που θέλει meditation, ξέρω εγώ, από το YouTube και λοιπά, ηχητικά διάφορα MP3 και τέτοια. Όλα αυτά μπορούν ταυτόχρονα, που σας ωφελούν βέβαια έτσι κι αλλιώς, αλλά καταλαβαίνετε ότι αν αξιοποιείτε ταυτόχρονα και τη συσκευή και βοηθάτε με τη συσκευή, αυτά θα έχουν πολύ καλύτερη επίδραση επάνω σας. Άρα λοιπόν αυτό το πρόγραμμα σχετίζεται με την προσπάθεια που κάνετε να αυτοθεραπευτείτε, όποια και αν είναι αυτή. Το δεύτερο πρόγραμμα είναι αυτό που ονομάζεται αλφα-αριθμός χαλάρωση. Αυτό το πρόγραμμα κατατείνει ουσιαστικά στην αποκατάσταση της σωματικής δύναμης και στην ανακούφιση από το στρες μετά από καταστάσεις έντασης και άγχους. Προσέξτε, δηλαδή, όταν βιώνετε μια κατάσταση έτσι αγχωτική, μια μέρα αγχωτική, είστε στρεσαρισμένοι, αυτό που λέμε στρεσαρισμένοι, και θέλετε να αποκαταστήσετε πάλι τις σωματικές σας δυνάμεις, τη φυσική σας κατάσταση, τότε επιλέξτε αυτό το πρόγραμμα και βάλτε πάλι τον εγκέφαλό σας σε ρυθμό α και συνεπώς σε μια χαλαρωτική διαδικασία όλο σας τον οργανισμό. Το τρίτο πρόγραμμα είναι αυτό που λέμε αλφα-αριθμός χαλάρωση για επίτευξη κατάστασης άνεσης. Έτσι. Αυτό λοιπόν σας βάζει σε μια κατάσταση να είσαι άνετη. Έτσι. Αυτό που λέμε cool, έτσι, καθώς μιλούμε. Λοιπόν, το τέταρτο πρόγραμμα είναι ο λεγόμενος αλφα-αριθμός χαλάρωση για επίτευξη κατάστασης ειρήνης. Έτσι, καταλαβαίνετε με τι ισοδυναμία αυτό. Να είστε δηλαδή γαλήνοι, να είστε σε μια ειρηνική κατάσταση, να μην αισθάνεστε αντίθεση με τίποτα, να μην πολεμάτε για κάτι, συνειδητά ή υποσυνείδητα, και το καταφέρνετε ακριβώς με το να βάλετε τον εγκέφαλό σας σε αλφα-αριθμό. Σας είπα πόσο σημασία έχει αυτό, σας εξήγησα προηγουμένως. Το πέμπτο πρόγραμμα ονομάζεται δέλτα-αριθμός για ύπνο. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι αυτό που προσπαθεί το πρόγραμμα να σας κάνει είναι εξαιρετικά αποδοτικό, το έχω δοκιμάσει επί τρόπος, σας εισαγάγει στον ύπνο. Έτσι. Μεγάλο ζητούμενο για πάρα πολλούς ανθρώπους, και ειδικότερα αν περνάνε περίοδους άγχους και έντασης. Η αϊπνία είναι από τα πρώτα σημάδια, ας πούμε, μιας διαταραχής ψυχικής. Τότε αυτό το πρόγραμμα είναι πάρα πολύ χρήσιμο, είναι σαν υπνοτικό. Σε βάζει στον ύπνο. Σε βάζει δηλαδή, βάζει την εγκεφαλική λειτουργία σε δέλτα αριθμό. Και καταλαβαίνετε ότι μπαίνετε κατευθείαν στον ύπνο.
Το έκτο πρόγραμμα, πάρα πολύ σημαντικό, είναι η λεγόμενη διαγραφή αρνητικών σκέψεων. Προσέξτε τώρα πόσο σημαντικό είναι αυτό. Το πρόγραμμα αυτό είναι εξαιρετικό. Μεγάλο ζητούμενο επίσης. Δηλαδή, αν είναι ρυθμοί μεγάλο ζητούμενο για την εγκεφαλική λειτουργία και τον οργανισμό, αυτό είναι πολλά χρόνια μπροστά. Πάρα πολλά χρόνια. Αυτό το οποίο έχει βρεθεί σήμερα, μετά από διάφορες έρευνες που έχουν γίνει, είναι, μάλιστα έχει ξεκινήσει από μια πρωτοποριακή έρευνα ενός Ρώσου, του Πιότρ Γκαριάευ. Έχει βρεθεί λοιπόν ότι το DNA μας, καταλαβαίνετε τι είναι το DNA, αυτό που υποτίθεται ότι μεταφέρει πόδια των κυτάρων, είναι ένας υπολογιστής. Δηλαδή ουσιαστικά καταγράφει. Έτσι. Όλα αυτά που γράφει είναι όλα αυτά που δουλεύουν υποσυνείδητα. Δηλαδή οι σκέψεις μας ή οτιδήποτε έχουμε στο μυαλό μας, οι εμπειρίες που ζούμε, ό,τι να είναι, όλα αυτά πάνε και κάνουν φασματικές απεικονίσεις, όπως έχει πει παλιότερα και ο Ντίπακ Τσόπρα, πριν γνωρίζει ότι αποδείχθηκε τελικά ότι είναι DNA τελικά, το DNA μας είναι υπολογιστής. Είχε υποτεθεί από έναν διάσημο γιατρό, τον Ντίπακ Τσόπρα, Τάκη Καπουστάκη, ότι διαβάσει και βιβλία του. Το έχουν αντιληφθεί πολύ νωρίτερα. Έτσι λοιπόν τώρα είναι και αποδεδειγμένο ότι το DNA γράφει. Προσέξτε, καταγράφει συνεχώς. Άρα οι αρνητικές σκέψεις είναι η βασική αιτία σχεδόν όλων μας των προβλημάτων. Όλα ξεκινάνε από τις αρνητικές σκέψεις. Αντίθετα, εάν μπορέσετε να προσανατολίσετε τη συνείδησή σας, το μυαλό σας, σε μια θετική κατεύθυνση, έτσι, με θετικές σκέψεις, με θετικές δηλώσεις, είναι πολύ σημαντικό για να έχετε αυτοθεραπεία, τότε πολλά από τα προβλήματα αυτά θα αρχίσουν να περιορίζονται. Έτσι λοιπόν ένα μεγάλο ζητούμενο είναι να μπορέσουμε, αν μπορούμε, και μέχρι τώρα δεν έχει βρεθεί τρόπος, εδώ νομίζω ότι είναι ο πρώτος τρόπος που έχει βγει στην κυκλοφορία και μένει να το δούμε και να το δοκιμάσουμε, είναι μέσω του βιοσυντονισμού. Δηλαδή έχουμε τη δυνατότητα να παρέμβουμε ουσιαστικά στο DNA και να μπορέσουμε να αφαιρέσουμε αυτά που έχουν καταγραφεί και είναι αρνητικά. Και παίζουν πάρα πολύ σπουδαίο ρόλο στη ζωή μας και βέβαια δεν μπορούμε να το συνειδητοποιήσουμε γιατί όλα αυτά δουλεύουν, όπως σας είπα και πριν, υποσυνείδητα. Το έβδομο πρόγραμμα είναι το πρόγραμμα είσοδο σε κατάσταση υπνηλίας και αυτό πρέπει να γίνεται πριν τον ύπνο. Δηλαδή είναι ένα ειδικό πρόγραμμα για να σας βάλει ακριβώς αυτό το ρυθμό α που λέμε, που να περάσει συνέχεια στο ρυθμό θ. Είναι ειδικό δηλαδή για να μπορέσει να σας βάλει σε μια πρόδρομη κατάσταση για να μπορείτε πιο εύκολα να μπείτε στον ύπνο τελικά. Βεβαίως μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε πριν χρησιμοποιήσετε το Δέλτα, έτσι. Δηλαδή να χρησιμοποιήσετε πρώτα είσοδο σε κατάσταση υπνηλίας και μετά να βάλετε το Δέλτα αριθμός για ύπνο. Καταλαβαίνετε ότι έχει δοθεί ιδιαίτερη έμφαση σε αυτά τα προγράμματα, διότι ακριβώς όλα τα προγράμματα είναι χαρακτηριστικό ότι αναφέρονται στα μείζωνα προβλήματα ή στα βασικά προβλήματα που είναι η απαρχή όλων των νοσημάτων. Αυτός είναι ο λόγος που έχει δώσει βαρύτητα η εταιρεία σε αυτά τα 22 προγράμματα. Δηλαδή έχει πάει στη ρίζα των προβλημάτων στην ουσία. Και γι' αυτό ακριβώς σας λέω εδώ ότι η θεραπεία με αυτά τα προγράμματα, δηλαδή αυτό που συνιστάτε, είναι όλα αυτά τα προγράμματα να χρησιμοποιούνται ως μία πρόδρομη εισαγωγή, ας πούμε πρόδρομη θεραπεία, ας το πούμε έτσι, εισαγωγή δηλαδή σε μία ειδική θεραπεία με οργανικά προγράμματα ή να γίνεται παράλληλα, δηλαδή να προσπαθούμε να βελτιώσουμε το ψυχικό μας επίπεδο, τις ψυχικές μας ψυχοσυναισθηματικές λειτουργίες, τις ψυχοσυναισθηματικές διαταραχές, παράλληλα με τα προγράμματα και βέβαια να πατάμε πάνω σε αυτή τη διαφοροποίηση που θα κάνουμε για να μπορέσουμε να μπούμε σε μια άλλη ψυχική κατάσταση και βεβαίως και τα προγράμματα που αναφέρονται στα διάφορα όργανα που εξωτερούν αυτή θα είναι πολύ πιο αποδοτικά, όπως καταλαβαίνετε. Λοιπόν, το 8ο πρόγραμμα, πάρα πολύ σημαντικό επίσης, είναι η λεγόμενη εξορρόπηση. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό το πρόγραμμα δηλαδή κατευθύνεται στο να μας εξορροπήσει, να μας βάλει σε ισορροπία πάλι, σε ψυχοσυναισθηματικό επίπεδο. Δηλαδή να αντιμετωπίσουμε ψυχοσυναισθηματικής φύσης προβλημάτων, που βέβαια συνοδεύονται από τις ανάλογες σωματικές επιπτώσεις τους και έχουν σαν υπόβαθρο αρνητικές καταστάσεις, όπως σας είπα και προηγουμένως, που βίωσε ή βιώνει το άτομο.
Όταν κάνετε χρήση αυτού του προγράμματος, συνιστάτε να επικεντρωθείτε, προσέξτε, στο ζήτημα που σας προκαλεί ανησυχία, άγχος ή στρες. Δηλαδή, όταν σας απασχολεί κάτι, και αυτό είναι πάρα πολύ συνηθισμένο σχεδόν σε όλους μας απασχολεί κάτι στο μυαλό συνέχεια. Μπαίνει μια ιδέα και συνέχεια βασανιζόμαστε με κάτι, σκεφτόμαστε κάτι. Και βλέπουμε ότι αυτό έχει αρνητική επίπτωση στον εγκέφαλό μας. Δηλαδή, το βλέπουμε ότι τελικά μακροπρόθεσμα μια συνεχής τέτοια κατάσταση, ας πούμε, είναι δυσάρεστη. Εάν λοιπόν έχουμε τέτοιες ιδεολειψίες, ας πούμε, και τέτοιους ψυχαναγκασμούς στο μυαλό μας, τότε μπορούμε παράλληλα να βάζουμε αυτό το πρόγραμμα και να αφήνουμε το μυαλό μας να είναι σε αυτή την κατάσταση. Τότε αυτό έχει τη δυνατότητα το πρόγραμμα να μας κάνει το κλικ, να μας τρίβει σε μια άλλη κατάσταση, ας πούμε. Δηλαδή να μας βγάζει από αυτό. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι όπως σας έλεγα και πριν, όταν εστιάζεστε σε ένα συγκεκριμένο πρόβλημα, ενεργοποιείτε ένα μηχανισμό αυξημένης διέγερσης. Έτσι, αυτό που λέγαμε προηγουμένως, σαν αντίδραση, η λεγόμενη αντίδραση μάχης επιγής. Αλλά κατά τη ροή αυτού του προγράμματος, δηλαδή όταν εφαρμόζουμε αυτό το πρόγραμμα, τι γίνεται στην ουσία? Το πρόγραμμα από ρυθμούς υψηλής συχνότητας μεταπίπτει σε ρυθμούς χαμηλής συχνότητας. Συνεπώς είναι μια ολόκληρη κυματομορφή, τέλος πάντων, έχει ένα ορισμένο σκεπτικό αυτό, είναι μια συγκεκριμένη εφαρμογή, και τότε έχει τη δυνατότητα να επηρεάζει τον εγκέφαλό μας και από αυτούς που βρίσκει μπροστά του ως εγκεφαλικούς ρυθμούς υψηλών συχνοτήτων, όπως σας έλεγα πριν, β κλπ. Σιγά σιγά έχει τη δυνατότητα να τον επηρεάζει από το ρυθμό και να τον περνάει σε ένα χαμηλότερη συχνότητα ρυθμό. Δηλαδή να μας βάλει σε χαμηλότερη συχνότητα το ρυθμό του εγκεφάλου. Έτσι λοιπόν, εφαρμοζόμενη αυτή η κυματομορφή για να επηρεάζει, ας πούμε, κατά έναν τρόπο μέσω του φαινόμενου της επαγωγής γίνεται αυτό, τον εγκέφαλο, τον εγκεφαλικό κλειό, και έτσι μειώνεται η διέγερση που υπάρχει στον εγκέφαλο. Και άρα τελικώς μπορούμε και μπαίνουμε σε ρυθμό α από β. Αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα, όπως καταλαβαίνετε. Και συνεπώς μειώνεται το άγχος και το στρες, όπως σας είπα και πριν. Το ένα το πρόγραμμα είναι η λεγόμενη έξοδος από κατάσταση πηλείας μετά τον ύπνο. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι το ανάποδο, δηλαδή χρησιμοποιείται όταν ξυπνάμε για να μπορούμε να πούμε ομαλά από την κατάσταση του ύπνου με ευεξία στην κατάσταση της αφύπνισης, έτσι, τις πρωινές ώρες. Επίσης, αντίστοιχο πρόγραμμα είναι το πρόγραμμα 10, το ζωγόνη ενεργοποίηση. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, ενεργοποιεί τη ζωτική ενέργεια και έχει αντικειμενικό σκοπό να ενεργοποιήσει, ας πούμε, τα λεγόμενα ενεργειακά κέντρα, όπως τα τσάκρα, τις οδούς ροής ενέργειας κλπ. Τώρα, στο 11 είναι ο θήτα ρυθμός, πρωινή φρεσκάδα, έτσι ονομαζίζεται. Για να καταλάβετε, αυτό το πρόγραμμα μιμείται την κατάσταση του παιδιού που ξύπνησε νωρίς το πρωί. Δηλαδή, είναι ένα πρόγραμμα που μπορεί να σας βάλει στην κατάσταση που βιώνει ένα παιδί όταν ξυπνάει χαρούμενο το πρωί, δεν το απασχολεί τίποτα, είναι ευτυχισμένο. Το ίδιο πράγμα μπορεί να κάνει και αυτό το πρόγραμμα. Το θήτα ρυθμός, πρωινή φρεσκάδα. Και όπως καταλαβαίνετε, μπορείτε άνετα να το χρησιμοποιείτε όταν ξυπνάτε το πρωί. Το 12 είναι το λεγόμενο πάλι ρυθμός. Αναφέρεται στο ρυθμοδίτα, είναι πολύ σπουδαίο, ας πούμε, να μπορούμε να μπαίνουμε σε ρυθμοδίτα, όπως σας είπα προηγουμένως. Είναι το θήτα ρυθμός χαλάρωση για αφύπνιση συνείδησης. Τι σημαίνει αυτό? Πρόκειται για μια ονειρική κατάσταση συνείδησης που είναι χρήσιμη για βαθιά χαλάρωση και μπορεί να οδηγήσει σε ένα ανώτερο επίπεδο συνείδησης που προφανώς αντίστοιχα θα ενισχυθεί και η δημιουργικότητά μας. Δηλαδή, είναι μια κατάσταση η οποία θα μας φέρει σε μια ιδανική κατάσταση να μπορούμε να είμαστε δημιουργικοί, θα μπορούμε να είμαστε ό,τι καλύτερο, ας πούμε, για να μπορούμε να λειτουργήσουμε. Έτσι. Είναι υπερβατική κατάσταση. Όπως καταλαβαίνετε, αυτά τα προγράμματα με το θήτα ρυθμό αντιστοιχούν με καταστάσεις υπερβατικού διαλογισμού που βεβαίως στην Ινδία κλπ. Καταβάλουν προσπάθεια επί χρόνια να εκπαιδευτούν, ας πούμε, στο πώς θα κάνουν υπερβατικό διαλογισμό κλπ. Ξέρετε, θα έχετε ακούσει όλοι για υπερβατικό διαλογισμό. Εμείς έχουμε ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο και όλα αυτά με μεγαλύτερη σχετικά ευκολία, χωρίς να χρειάζεται, δηλαδή βασιζόμενοι πάνω σε αυτό
εργαλείο, σαν πρώτο εφαλτήριο για να πατήσουμε κάπου, αντί να τρέχουμε από εδώ και από εκεί, αντί να κάνουμε άλλες προσπάθειες, θα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη συσκευή, να μάθουμε τελικά σιγά σιγά και να μπορούμε να μπούμε σε αυτούς τους ρυθμούς, όπως το θήτα αριθμό που είναι πάρα πολύ σημαντικό, και να μας φέρνει σε μια κατάσταση αντίστοιχη του υπερβατικού διαλογισμού, που άλλοι προσπάθουν χρόνια να το καταφέρουν. Το άλλο πρόγραμμα επίσης ρυθμός θήτα, είναι χαλάρωση για έμπνευση, έτσι θήτα αριθμός χαλάρωση για έμπνευση. Και εδώ πρόκειται για μια ονειρική κατάσταση της συνείδησης, που είναι χρήσιμη για βαθιά χαλάρωση και μπορεί επίσης να ενισχύσει τη δημιουργικότητα, να έχετε υπόψη, έτσι, πάρα πολύ. Δηλαδή, αν είστε σε περιόδους που πρέπει να δημιουργήσετε, που πρέπει να καταφέρετε πράγματα, ας πούμε, και με τον καλύτερο τρόπο, αυτά τα προγράμματα είναι ό,τι πρέπει για σας. Το 14 επίσης πολύ σημαντικό είναι η μείωση του άγχους. Το λέει λέξη, το λέει φράση μάλλον, είναι η αντιμετώπιση της υπερβολικής διέργειας και του άγχους. Μεγάλο ζητούμενο στην εποχή μας. Πάρα πολύ μεγάλο ζητούμενο. Αυτό το πρόγραμμα είναι πάρα πολύ για να το κάνετε όταν περνάτε τέτοιες περιόδους ζωής σας και δυστυχώς για όλους μας αυτές δεν λείπουν καθόλου από τη ζωή μας. Το 15 είναι και αυτό φοβερό πρόγραμμα, είναι πολλά χρόνια μπροστά νομίζω. Είναι η μετάβαση σε άλλη συνειδησιακή κατάσταση, το λεγόμενο ISS έτσι λέγεται. Αυτό οδηγεί σε μια υπερβατική κατάσταση συνείδησης. Έτσι, αυτό που σας έλεγα. Δηλαδή μπαίνετε, είναι αυτό που ισοδυναμεί με ταξίδια σε άλλη διάσταση, αν έχετε ακουστά. Δηλαδή αυτό έχει τη δυνατότητα το πρόγραμμα να σας βάλει εκτός τόπου και χρόνου, να σας βάλει σε άλλη διάσταση. Έτσι, να πάτε, ίσως αυτά που λένε αναδρομές, κρονακτάκους κλπ. Όλα αυτά μπορεί να έχουν σχέση με αυτό το πρόγραμμα. Δηλαδή μπορεί με αυτό το πρόγραμμα να διευκολυνθείτε όταν θέλετε να μπείτε σε αυτό το χώρο και να βιώσετε κάποια άλλα πράγματα που υπερβαίνουν αυτή την πραγματικότητα, συνδυσιακά δηλαδή να πάτε πιο μακριά, υπερβατικά, τότε αυτό είναι ένα κατάλληλο πρόγραμμα για να μπορέσει να σας διευκολύνει. Το πρόγραμμα το άλλο είναι μεταβολισμός 1, έτσι ονομάζεται. Προσέξτε, δεν λέει τίποτα η λέξη, ίσως σας παρασύρει ας πούμε. Αυτό ακριβώς που κάνει αυτό το πρόγραμμα είναι να προσομοιώνει τις λειτουργίες του οργανισμού μας με τις αντίστοιχες λειτουργίες που προκύπτουν από τη σωματική εργασία ή την άσκηση. Έχουν δηλαδή το ίδιο αποτέλεσμα. Καταφέρνει δηλαδή αυτό το πρόγραμμα να βάλει τον οργανισμό μας σε μια ίδια κατάσταση σαν αυτή που για να την καταφέρουμε πρέπει να ασκηθούμε ή πρέπει να κάνουμε μια έντονη σωματική εργασία κλπ. Δηλαδή ουσιαστικά να κινητοποιήσουμε αυτό που λέμε καταβολισμό. Είναι δηλαδή ο μεταβολισμός είναι ουσιαστικά ο αναβολισμός και ο καταβολισμός, δύο διαδικασίες. Άρα λοιπόν το βάζουμε σε μια διαδικασία να κάψει λύπη, να κάψει ενέργεια κλπ. Καταλαβαίνετε πόσο σημασία έχει αυτό. Το μεταβολισμός 2 έχει σαν αποτέλεσμα να κινητοποιεί τις λειτουργίες του οργανισμού έτσι ώστε να έχουμε σαν αποτέλεσμα την αύξηση της σωματικής δύναμης. Εδώ έχει να κάνει περισσότερο με τις αναβολικές διαδικασίες, όπως καταλαβαίνετε. Έτσι, δηλαδή το προηγούμενο ήταν καταβολικές, αυτό είναι με αναβολικές διαδικασίες. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Το επόμενο το έχω ονοματίσει ολοσυντονισμός. Ολοσυντονισμός 1, έτσι γράφεται. Είναι τίτλος βέβαια, όπως καταλαβαίνετε. Τώρα, μια και το έχω τιτλοποιήσει εγώ, υποχρεώμαι να σας κάνω και μια ανάλυση σχετική. Αυτό το πρόγραμμα, βέβαια σαν όρος είναι νεολογισμός κάπως. Εγώ το διάλεξα γιατί νομίζω ότι είναι πιο κοντά σε αυτό που θέλει να κάνει το πρόγραμμα. Σαν διεθνής όρος αναφέρεται περισσότερο το ολοσυγχρονίστη. Το ολοσυγχρονίστη όμως έχει μέσα την έννοια του χρόνου. Αυτό στον ρώσικο τίτλο περιγράφεται σαν έξω από το χρόνο, προσέξτε. Άρα είναι ασύμβατο με την έννοια που έχει εισαχθεί σαν όρος στη Δύση, ας πούμε. Εγώ τώρα το πήγα πιο κοντά σε αυτό που νομίζω, κατά τη γνώμη μου, κατά την άποψή μου, ότι κάνει. Ουσιαστικά αυτό που κάνει αυτό το πρόγραμμα είναι συντονισμός με την ολότητα. Σας συντονίζει δηλαδή, σας συνδέει με την ολότητα. Μείζον ζητούμενο, κορυφαίο ζητούμενο. Δηλαδή το να μπορούμε να είμαστε διαρκώς συνδεδεμένοι με την ολότητα, το έχω αναλύσει και στην ομιλία μου στο Παγκόσμιο Συνέδριο, είναι μεγάλο θέμα. Δηλαδή είναι ο ένας πόλος
που μας έχει στην ευτυχία, στην ευζοία, στην υγεία κλπ. Ο πόλος δηλαδή του συντονισμού με τη σύνδεση με την ολότητα. Και ο άλλος πόλος που είναι του διαχωρισμού στην ατομικότητα είναι που μας τρέφει στην αρρώστια, στο θάνατο, στη φθορά κλπ. Έτσι. Άρα μεγάλο ζητούμενο είναι να μπορούμε να είμαστε συνδεδεμένοι με την ολότητα. Αυτό με αυτό το πρόγραμμα το καταφέρνουμε σε μεγάλο βαθμό. Δηλαδή μπορούμε να βοηθήσουμε εξαιρετικά τον εαυτό μας να μπορέσει να συνδεθεί με την ολότητα. Όπως καταλαβαίνετε, και αυτό κινείται με κάποια κυματομορφή, σαν εφαρμόζει δηλαδή κυματομορφές, συχνότητες με κυματομορφές, οι οποίες όμως έχουν σαν βάση αυτή που σας είπα και προηγουμένως, τη συχνότητα Σούμαν, την συχνότητα δηλαδή 7,83 Hz. Είναι η συχνότητα παλμού της γης, όπως λέγεται, το παλμό της γης. Εκεί κινείται, πάλεται η ολότητα. Ο ολοσυντονισμός 2, το άλλο πρόγραμμα πίσω που αναφέρεται σε αυτό, όπως καταλαβαίνετε, κάνει περίπου το ίδιο πράγμα, δηλαδή μας συνδέει, μας συντονίζει με την ολότητα. Έτσι, και έχει σαν βάση τη συχνότητα αυτή Σούμαν. Τώρα, τα τρία τελευταία προγράμματα είναι διαφορετικά. Έτσι, γι' αυτό ακριβώς και παίζουν με διαφορετικό τρόπο λειτουργίας, τα δύο τουλάχιστον. Μέχρι τώρα, παρέλειψα να σας πω, σας το λέω τώρα, όλα τα προγράμματα, αυτά εδώ τα 19 που αναφέραμε, εκτελούνται με την λειτουργία 4. Έτσι. Θα σας αναφέρω μετά για τις λειτουργίες τι κάνουν, η κάθε μία. Σας λέω λοιπόν ότι όλα αυτά τα προγράμματα που περιγράψαμε είναι στη λειτουργία 4. Πάμε λοιπόν τώρα στο super πρόγραμμα 1. Εδώ να ξέρετε ότι αυτό εκτελείται στη λειτουργία 2, το super πρόγραμμα 1. Τι κάνει τώρα το super πρόγραμμα 1. Συντονίζει τις βασικές λειτουργίες του οργανισμού σε διάφορα επίπεδα. Είναι κατάλληλο κυρίως για διάφορες διαταραχές υγείας, ασαφούς ή σύνθετης αιτιοπαθολογίας. Έτσι, δηλαδή, όταν δεν έχουμε ένα σαφές αίτιο, δεν ξέρουμε, είναι ασαφές το ξεκίνημα, ας πούμε, της παθολογίας που παρουσιάζουμε, της νοσηρής κατάστασης, τότε αυτό το πρόγραμμα ίσως είναι ότι καλύτερο. Επίσης, είναι πολύ καλό για παθήσεις όπως αλλεργίες και άσθμα, δηλητηριάσεις, κακώσεις, εγκάβματα και γενικώς μπορούμε να πούμε στην κόπωση και την εξασθένιση του οργανισμού. Είναι πάρα πολύ καλό, ιδανικό. Επίσης μπορεί να χρησιμοποιείται, είναι πολύ σημαντικό να το σημειώσετε αυτό, να χρησιμοποιείται τόσο για πρόληψη όσο και ως μέρος άλλων σύνθετων προγραμμάτων που έχουμε επιλέξει για να κάνουμε θεραπεία, έτσι, σε διάφορα νοσήματα. Δηλαδή, επιλέγουμε ένα πρόγραμμα, ας πούμε, ένα σύμπλοκο πρόγραμμα για να εφαρμόσουμε και ταυτόχρονα μπορούμε να χρησιμοποιούμε και αυτό, διότι αυτό βοηθάει στο να δουλέψει το άλλο πρόγραμμα. Έτσι, να το έχουμε συμπληρωματικό. Η βάση για να δουλεύει το άλλο. Το οργανικό πρόβλημα. Το σύμπλοκο πρόγραμμα για οργανικό νόσημα. Λοιπόν, το super πρόγραμμα 2, το οποίο σημειωτέων και αυτό μπαίνει στη λειτουργία 4, σημειώστε το αυτό, εξομαλύνει κυρίως καταστάσεις που αφορούν το σπασμό των λίων μυϊκών ινών, που βρίσκονται κατεξοχήν στις αρτηρίες και τα κύλα όργανα, έτσι, όπως του γαστρεντερικού, του ροποιητικού, του αναπνευστικού και άλλα. Δηλαδή, οι λεγόμενες λίες μυϊκές ίνες είναι όπου υπάρχει κύλο όργανο. Καταλαβαίνετε, οι αρτηρίες είναι κύλο όργανο, ας πούμε. Το γαστρεντερικό, το στομάχι, το έντερο κλπ. Είναι κύλα όργανα. Το ροποιητικό, το αναπνευστικό και πάει λέγοντας. Έτσι λοιπόν, αυτό είναι το κατάλληλο πρόγραμμα. Ξέρετε ότι η αιτιοπαθολογία, ας πούμε, αυτών των νοσημάτων, δηλαδή τα συμπτώματα κλπ. Που προκύπτουν από αυτά τα νοσήματα που αναφέρονται στο γαστρεντερικό κλπ. Στο μεγαλύτερο εύρος τους οφείλεται ακριβώς στο σπασμό των λίων μυϊκών ινών, έτσι, που υπάρχουν. Δηλαδή ο πόνος, ο κοιλιακός πόνος, ουσιαστικά έχει σαν αιτία το σπασμό των λίων μυϊκών ινών. Άρα αυτό το πρόγραμμα είναι κατάλληλο για να μπορεί να μας βοηθάει στην αποκατάσταση αυτών των νοσημάτων. Και επίσης να ξέρετε εδώ ότι αυτό είναι κατάλληλο πρόγραμμα για να χρησιμοποιείται σε ορισμένα είδη μικρανίας και νευραλγίας. Πολύ σημαντικό αυτό. Το super πρόγραμμα 3 αφορά κυρίως φλεγμονώδεις και εκφυλιστικές διαταραχές και νοσήματα. Καθώς επίσης και απαθήσεις όπως τα αποστήματα, η θρομβοφλεβίτιδα, η κυρσή, κυρίως του ύπατος, η πατομεγαλία κλπ.
Αυτό σημειωτέων, όπως το λέει, όπως γράφεται, όπως είναι σε πρόγραμμα 3, να θυμάστε ότι είναι στη λειτουργία 3. Έτσι. Αυτό μόνο είναι στη λειτουργία 3 από αυτά τα προγράμματα. Λοιπόν, ας πούμε τώρα σύντομα, γιατί περνάει και ο χρόνος και θα πρέπει σιγά σιγά να το μαζεύουμε. Ας πούμε, να σας πω για τις λειτουργίες, για να ξέρετε πώς χρησιμοποιείτε τις λειτουργίες. Στη λειτουργία 1, να ξέρετε ότι η συσκευή λειτουργεί σύμφωνα με τη γνωστή λειτουργία που έχουμε όταν έχουμε τη συσκευή φορετή, την κουβαλάμε πάνω μας και εφαρμόζει την κλασική θεραπεία DRT. Είναι σε επαφή, ας πούμε, με το σώμα και η επίδραση γίνεται μέσω του δικτύου των εμιχώρων αγγείων, των ευδικών ινών και των βιολογικά ενεργών σημείων στην εμφάνιση του αίματος, τα σημεία βελονιμού δηλαδή. Άρα η λειτουργία 1 είναι όπως μια οποιασδήποτε άλλη συσκευή, Android, TSM κλπ. Οι λειτουργίες 2, 3 και 4 όμως έχουν ιδιαιτερότητα σε αυτή τη συσκευή. Έτσι είναι το ιδιαίτερο καινοτόμο χαρακτηριστικό αυτή τη συσκευή. Κατά τις λειτουργίες 2, 3 και 4 χρησιμοποιείται τεχνολογία συγχρονισμού πολλαπλών συνοτήτων. Όπως αρμόδια ας πω και πριν, εφαρμόζονται δηλαδή κυματομορφές συνοτήτων. Και τότε γίνεται χρήση, το σήμα δηλαδή, εκπέμπεται από 3 πομπούς συχνοτήτων ταυτόχρονα. Λειτουργούν ταυτόχρονα. Στις καταστάσεις αυτές, λειτουργίας 2, 3 και 4, η ηλεκτρομαγνητική επίδραση που εισχωρεί στον οργανισμό μέσω του δικτύου των εμφυτικών αγγείων, όπως σας έλεγα πριν, του δικτύου των ευδικών ινών και των βιολογικά ενεργών σημείων στην εμφάνιση του αίματος, έχει τη δυνατότητα να μεταφέρεται σε κυταρικό και ενδοκυταρικό επίπεδο. Κυρίως μέσω του συντονισμού του ύδατος που αποτελεί τη βάση όλων των δομών του οργανισμού. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Δηλαδή μπορεί και περνάει, εισχωρεί πολύ καλά μέσα στον οργανισμό σε όλα τα επίπεδα. Γιατί μπορεί και συντονίζεται το ύδατο, το νερό, και το νερό, όπως ξέρουμε, αποτελεί τουλάχιστον το 80% του ολόκληρου του οργανισμού, ας πούμε, το μεγαλύτερο κομμάτι του οργανισμού. Άρα ουσιαστικά επηρεάζονται βαθύτατα όλα τα κύτταρα, ας πούμε. Όταν ενεργοποιούμε τις λειτουργίες 2, 3 και 4, το Trinity σαρώνει το σώμα μας και αποκαλύπτει τις συχνότητες συντονισμού απορρόφησης του σώματος. Έτσι η συσκευή ρυθμίζεται και η ηλεκτρομαγνητική επίδραση εισχωρεί καλύτερα στον οργανισμό. Έτσι όπως σας είπα. Λοιπόν, δεν θα πω τώρα σε περισσότερες λεπτομέρειες. Εγώ τις έχω υπόψη μου τι ακριβώς κάνει, αλλά είναι πολύ σημαντικό να ξέρετε εδώ, όπως σας το είπα και πριν ίσως, ότι στις λειτουργίες αυτές, δηλαδή 2, 3 και 4, η συσκευή έχει τη δυνατότητα να ανιχνεύει, δηλαδή κάνει scanning ταυτόχρονα. Άρα λοιπόν εδώ έχει τη δυνατότητα να ανιχνεύει σε τι κατάσταση βρισκόμαστε και έτσι συνεχώς να αναπροσαρμόζει συνεχώς ανάλογα με την ενεργειακή μας κατάσταση το πρόγραμμα, ώστε να μπορεί να συντονίζεται με τις διαταραχές και το πρόγραμμα, ας πούμε, και να μπορεί να διορθώνει καλύτερα τις διαταραχές που υπάρχουν. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εδώ είναι ένα τεράστιο πλεονέκτημα της συσκευής, να μπορεί να ανιχνεύει του πού βρισκόμαστε και να μπορεί πλέον βάσει αυτού που βρισκόμαστε να ρυθμίζει το πρόγραμμα ταυτόχρονα, να γίνεται μια αλληλορύθμιση, όπως σας είπα, και να εφαρμόζει τις καταλληλότερες δυνατές συχνότητες για να μπορέσουν να διεισδύουν στο σώμα χωρίς εμπόδια και να μπορούν να επηρεάζουν προφανώς βαθύτερα και πιο αποτελεσματικά τον οργανισμό μας. Τώρα, πιο συγκεκριμένα, στη λειτουργία 2, οι διορθωτικές συχνότητες, αφού εισέλθουν στο σώμα μέσω του λεγόμενου ενεργειακού παραθύρου διαφάνειας, έτσι ονομάζεται, καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό, δηλαδή σαν να υπάρχει ένας ανοιχτός τόπος κάπου, αυτό είναι θεωρητικό τώρα, και επιδρούν σε 3 επίπεδα και αντιχούν με όλες τις τομές του οργανισμού, των οποίων και ενημερώνουν πλέον κατά αυτόν τον τρόπο για τις υγιείς συχνότητες ταλάντωσης. Δηλαδή μπορούν και του δίνουν τα καταλληλότερα σήματα για να μπορεί να διορθωθεί, ώστε να διεγερθεί το σώμα, ο οργανισμός και να ξεκινήσει τη διαδικασία αυτοθεραπείας του. Σε αυτή τη λειτουργία λοιπόν είναι καλύτερη η διείσδυση, όπως καταλαβαίνετε, του σήματος. Στη λειτουργία 3 πάλι περνάει από το λεγόμενο παράθυρο διαφάνειας καλύτερα το σήμα, το λεγόμενο παράθυρο διαφάνειας των βιορυθμών, δηλαδή μπορεί και συντονίζεται καλύτερα με τους βιορυθμούς μας. Άρα λοιπόν η λειτουργία 2 είναι για να διεισδύει καλύτερα μέσω του παράθυρου διαφάνειας, του ενεργειακού παράθυρου διαφάνειας. Στη λειτουργία 3 το καταφέρνει αυτό μέσω του συντονισμού των βιορυθμών μας. Έτσι, περνάει καλύτερα του βιορυθμού. Στη λειτουργία 4 λοιπόν, που είναι και η πολύ σημαντική λειτουργία,
τι συμβαίνει? Με βάση τις διαφορές στις φυσικές παραμέτρους των επιμέρους τμήματων του εγκεφάλου, που σας έλεγα και πριν, γίνεται επιλεκτική επίδραση από πολλές συχνότητες διαμόρφωσης. Ο συνδυασμός των οποίων συσχετίζεται με τους εγκεφαλικούς ρυθμούς, όπως σας είπα. Αυτή η πολλαπλή επίδραση στο σώμα διεξάγεται στην ουσία με την ίδια αρχή που χρησιμοποιεί ο ίδιος ο εγκέφαλος για να διατηρήσει την ομοιόσταση του οργανισμού. Και έτσι οι βαθιές και αρχαίγονες δομές του ανθρώπινου εγκεφάλου, δηλαδή οι δομές που είναι υπεύθυνες για τη διαχείριση των αποθεμάτων και των κρυφών δυνατοτήτων του σώματος, διεγείρονται τελικώς και ο οργανισμός εισέρχεται σε μια διαδικασία αυτοθεραπείας. Αυτή η λειτουργία χρησιμοποιείται κυρίως για τη διόρθωση ψυχοσυναισθηματικών διαταραχών, όπως σας είπα και πριν, και ψυχοσωματικών προβλημάτων. Χρησιμοποιείται επίσης, πολύ σημαντικό, πριν από την εφαρμογή οποιονδήποτε άλλων τρόπων λειτουργίας ως ενεργοποιητής της αντίδρασης του σώματος σε μια εξωγηή ηλεκτρομαγνητική θεραπεία. Δηλαδή είναι καλό να το κάνετε, να δουλεύετε αυτά τα προγράμματα που είναι για τη λειτουργία 4, σας είπα πριν πια, να τα δουλεύετε και όλα τα προγράμματα που θα χρησιμοποιήσετε από εκεί και πέρα, οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα, θα δουλέψει πολύ καλύτερα, διότι με αυτόν τον τρόπο, με τη λειτουργία 4 δηλαδή και τα αντίστοιχα προγράμματα, ανοίγετε την πόρτα, ανοίγετε το δρόμο για μια απείρως καλύτερη θεραπεία. Είναι η φοβερή καινοτομία της συσκευής. Τα είπα λίγο γρήγορα. Εάν έχετε να με ρωτήσετε και υπάρχει χρόνος, είμαι στη διάθεσή σας. Αλλά μόλις με ειδοποίησαν ότι μάλλον δεν έχει χρόνο. Εάν θέλετε, αφήστε τις ερωτήσεις σας και θα κλείσει το δωμάτιο και δεν μπορώ να κάνω τίποτα γι' αυτό εγώ. Θα συλλέξω όλες τις ερωτήσεις σας και σε μια νεότερη επαφή και συνάντησή μας θα σας μπορέσω να σας ενημέρωσω ή και χωριστά πιστεύω, θα μπορέσω τον καθένα χωριστά να απαντήσω στις ερωτήσεις του και θα κάνω ό,τι καλύτερο δυνατόν για να μπορώ να σας κρατήσω πιο ενήμερος. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Σας εύχομαι καλό υπόλοιπο. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δαύρο και ευχόμαστε καλό βράδυ σε όλους. Και όπως είπε και ο κύριος Δαύρος, όλες οι ερωτήσεις θα μαζευτούν και θα απαντηθούν στο επόμενο ή στο μεθεπόμενο webinar που θα οργανώσουμε και θα σας ειδοποιήσουμε ποιες θα είναι οι ώρες και οι μέρες. Ευχαριστώ, καλό βράδυ.